μοντέρνα Ελλαδίτσα. Ξετσουτσούρωσες κι εσύ και μου γίνες Ευρωπαία. Εγώ πάλι είμαι ένα αγγελούδι τούμπανο. Ενηλικιώθηκαν επιτέλους αγγελικά τα οικογενειακά πρότυπα. Μέσα στα σπλάχνα της παράδοσης παρίσφρησαν με χειροκροτήματα οι ακτινογραφίες των μοντέρνων διαζυγίων. Πριν μερικά χρόνια, ένα διαζύγιο ήταν ταυτόσιμο με ξόκυλα ήθη και τα μάτια στρέφονταν από την άλλη. Σήμερα όμως, με τα βαΐων και κλάδων και με τη συνένεση της απλής νοικοκυράς, οι κόρες διαστέλλονται και οι καρδιές ανοίγουν για να υποδεχτούν με τη δέουσα χαρμολύπη τους πάλε ποτέ περιφρονημένους. Η ελληνική αγκαλιά είναι πλέον μεγάλη και το κάθε ζεύγος λάτσιου μπορεί να αναστενάζει ηρωικά μέσα στα δυο της χέρια. Τα καψουροτράγουδα συμπαρίστανται γι' αυτά με τον τρόπο τους, προσφέροντας τον νόμο τους στην αιωρούμενη ανάμεσα σε νέα ήθη καλοσυνά την νοικοκυρά. Για αύριο προβλέπω νεφώσεις και τοπικές βροχές. Οι άνεμοι της κοινής περιουσίας θα πνέουν στα δυτικά νοτιοδυτική 3 με 5 και τοπικά στο Ιόνιο 6 με 7, ενώ στα ανατολικά βορειοανατολική 4 με 6. Η θερμοκρασία του συνενετικού διαζυγίου του αιώνα θα κοιμαθεί στα βόρεια από -2 έως 11, στα δυτικά και κεντρικά από 2 έως 15, ενώ στα νησούλια μου από 4 έως 14 βαθμούς Κελσίου. Αττικούλα μου, αττικούλα μου. Το πανελλήνιο ενδιαφέρον που συγκέντρωσε ο χωρισμός της Ελένης συσπήρωσε επώνυμους και ανώνυμους στον ίδιο κοινό παρανομαστή. Επώνυμοι και ανώνυμοι, σοκαρισμένοι, αναρωτιούνται με μεγαλόθυμα γιατί και με τα κολλημένα μάτια τους τα μεσημεριανάδικα μετρούν την αναπνοή τους, τα αναπάντητα που κυλούν στις φλέβες τους, μαζί με τα καψουροτράγουδα της Νατάσας. Για σένα, Τικουλίνα, προβλέπω νεφώσεις, ανέμους βορειοανατολικούς 3 με 4 μποφόρ και θερμοκρασία που θα κοιμανθεί από 3 έως 13 βαθμούς Κελσίου. Θεσσαλονικούλα μου, τα κοιτάπια του χρόνου άνοιξαν. 20 χρόνια έχει που έχει η Ελένη στην τηλεόραση. Επί 360 ημέρες που έχει ο χρόνος, μας κάνουν 7.300 μέρες. Βαριά η δημοσιογραφική δουλειά. Πρέπει να ξεσκονίσεις 7.300 μέρες για να βρεις τις μεγάλες αντιφάσεις και τις αιτίες που οδήγησαν στο δρόμο του χωρισμού. Σαν να ψάχνεις ψήλους στα άχυρα στο δρόμο της απώλειας. Η λογική φεύγει, οι αποδείξεις έρχονται. Για σένα, Σαλονίκη, προβλέπω νεφώσεις και ασθενείς βροχές. Ανέμους νοτιοανατολικούς 4 με 5 μποφόρ και θερμοκρασία που θα κοιμανθεί από 3 έως 11 βαθμούς Κελσίου. Τέλος, στην Superstar Άνδρο θα έχουμε επίσης χειμωνιάτικο καιρό και θερμοκρασία περίπου στους 10 βαθμούς Κελσίου. Είμαι η Πετρούλα, μιας θεότρελης επικαιρότητας. Και μόλις τελείωσα το διαζύγιο, να δω πότε,